Πόσο ωραίος είναι. Είναι χαριτωμένος και ευγενής. Ακόμα και όταν γυρίζει τα φύλλα του βιβλίου. Μακάρι να ήμασταν φίλοι. Τι κάνεις? Τι κάνεις εδώ, Μάη? Δεν είσαι τόσο φοβισμένη, Μάη? Η Άγριος, πόσο διαφορετικός από το Σιτζούνε. Τι κάνεις εδώ, Μάη, τέτοια ώρα? Είναι τόσο βρώμικος. Γιατί δεν φοράς παπούτσια, Καμπαμαρού? Παπούτσια? Με σφίγγουν, δεν μ' αρέσουν. Μπορώ να ανεβαίνω στα δέντρα χωρίς παπούτσια. Κοίταξε, Μάη. Για δε, μπορείς να πηδάς έτσι χωρίς παπούτσια? Στο διάβολο, τον μισό. Μάη, μη φεύγεις. Γεια σου, Μάη. Μην προφέρεις το όνομά μου με τόση ευκολία. Καμπαμαρού, γεια σου, Μάη. Έτυχε να είναι κοντά μου. Δεν το ήθελα εγώ. Ναι, πώς... Ήσουν εδώ. Γεια σας. Τι γίνεστε? Ο Καμπαμαρού είναι εδώ. Έμαθα ότι νίκησε το Σιρακάο μέσα σε ένα λεπτό. Είναι πολύ δυνατός. Αυτό είναι θαυμάσιο. Κοίταξε, το λάθος είναι όλο δικό σου. Εσύ φταίς για ό,τι έγινε. Αυτό δυσκολεύει το Σιτζούνε στο να εκτελέσει το σχέδιό του. Συγγνώμη. Είναι τόσο δημοφιλής τώρα. Δημοφιλής? Θα αστιεύεσαι. Μόνο ένα πράγμα έχει ενδιαφέρον σε αυτόν. Ότι είναι ένας μικρός άγριος πίθηκος. Τώρα είναι η σειρά μου να δοκιμάσω. Κοιτάξτε με. Θα κάνω αυτό το μικρό πίθηκο να γίνει σκλάβος μου σε λίγες μέρες. Πάλευα με αρκούδες πολύ μεγαλύτερες από μένα και δεν νικήθηκα ποτέ. Το αδύνατο σημείο τους είναι το μυαλό τους. Γεια σας. Για ποιο πράγμα μιλάτε? Τι λέτε εσείς εκεί? Είναι η Καόρου της 11ης τάξης. Είναι η πρόεδρος του Μαθητικού Συμβουλίου και αρχηγός του οικοτροφείου. Να την που έρχεται εδώ. Τι να κάνω, Φώτα? Λοιπόν, Μάη, Καόρου, τι συμβαίνει εδώ, Μάη? Τίποτα, Καόρου. Είσαι ο Καμπαμαρού. Όλοι θέλουν να σου μιλήσουν, βλέπω. Α, με συγχωρείς. Με λένε Καόρου Νονόγκουσα. Τι κάνεις? Βλέπεις, μια λόξη μου ματιά είναι αρκετή για αυτόν τον άγριο πίθηκο. Όχι. Σε ένα λεπτό θα έχει γίνει σκλάβος μου. Νο-γκο-σο. Σημαίνει κοπριά του χάμου. Όχι. Αχ, όχι, Καμπαμαρού. Ο Σιτζούνε είναι εδώ. Φτάνει, Καμπαμαρού. Φτάνει. Μη γίνεσαι αγενής. Πράγματι είσαι πολύ αγενής. Μη λες Νογκόσο μπροστά στο Σιτζούνε. Δεν έπρεπε να πεις Νογκόσο. Η Καόρου δεν είναι Νογκόσο όπως είπες. Το όνομά της είναι Νονόγκουσα. Και όχι Νογκόσο που είπε στην Καόρου. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το επαναλαμβάνεις, χρυσή μου. Το ξανά έκανα το λάθος μπροστά στο Σιτζούνε.
Μα το λάθος είναι του Καμπαμαρού. Δεν θα του το συγχωρήσω. Με συγχωρείς, ήταν τόσο αστείο. Ήταν τόσο αστείο. Είναι τόσο αστείο. Πρώτα απ' όλα δεν μ' αρέσει αυτό το είδος της μάτσας που βλέπω. Δείχνει να είναι κακιά αυτή. Δεν μπορείς να ξέρεις ποτέ τι σκέφτεται το μυαλό της, βλέποντας τα μούτρα της. Είναι όμορφη. Πραγματικά είναι πολύ όμορφη, μα είναι τόσο ψυχρή. Καμπαμαρού. Ω Μάη, ναι Μάη, είναι πραγματικά όμορφη. Είναι πραγματικά όμορφη. Σταμάτε σε παρακαλώ. Με κάνεις να ντρέπομαι. Εντάξει, είναι και καλή. Είναι μια πραγματική καλονή. Κατάρα. Ω Μάη, Άσε με ήσυχη. Μάη, στάσου. Τι αγόρι είναι αυτό? Με αγνόησε. Με αγνόησε. Stop, Μάη. Άσε με να φύγω. Μη μ' αγγίζεις. Μη μ' αγγίζεις. Γιατί με χτύπησες? Γιατί πες μου? Ντρέπεσαι και αυτό που είπα για την Καόρου? Γιατί πες μου? Όχι Καμπαμαρού. Τι? Γιατί δεν μ' αρέσεις. Κατάλαβες? Τι είπες? Μπήκες μέσα στο δωμάτιό μου. Έκανες ένα σκουπιδοντενεκέ κουτί για φαγητό. Με γελιοποίησες μπροστά στο Σιτζούνε. Είσαι βρώμικος, βρωμιάρης. Σε μισώ, σε μισώ. Σε μισώ, σε μισώ, σε μισώ. Διπλή μακαρονάδα μεγαλείο. Σε μισώ, σε μισώ. Θέλω να μου κάνεις μια χάρη, Καμπαμαρού, γιατί είσαι φίλος μας καλός. Θα θυμάσαι το λόγο που ο Σιρακάου ατσακώθηκε μαζί μου τις προάλλες. Είπε ότι περπατούσα με την ξαδέλφη μου που πηγαίνει στο γυμνάσιο Ογιόκου. Είναι βλακεία να της τρως έτσι. Το Ογιόκου και το Κιγιόκου δεν πρέπει να μισιούνται έτσι. Κάποτε ήμασταν δυο αγαπημένα σχολεία, Καμπαμαρού. Μ' ακούς, Καμπαμαρού? Καμπαμαρού. Κάτι πρέπει να του συμβαίνει. Δεν έχει πολύ όρεξη. Θέλεις μακαρονάδα, Καμπαμαρού? Θέλαμε να ακούσει τα προβλήματά μας. Γι' αυτό το αγοράσαμε μακαρονάδα. Σε μισώ. Είναι ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα που θέλετε να λύσετε εσείς οι δύο. Γιατί με κίζω? Το Κιγιόκου και το Ογιόκου μισούνται εδώ και 50 χρόνια περίπου. Κι έτσι δεν είναι εύκολο πράγμα να λυθεί το πρόβλημα από εσάς που είστε μικρά παιδιά. Ω, αγαπητέ μου. Εσύ ξέρεις τίποτα σχετικά? Υπάρχει σοβαρός λόγος για αυτό το μίσος. Πες μας όλες τις λεπτομέρειες να ξέρουμε. Η πρόεδρος Οκούμπο και η πρόεδρος Ματσούνο ήταν κάποτε πολύ καλές φίλες. Αλήθεια? Άκουσα όμως ότι ήταν αιώνιες αντίζηλες. Ανατράφηκαν μαζί. Ό,τι χάρες είχε η μία, είχε και η άλλη. Όταν όμως μεγάλωσαν και βγήκαν στη ζωή και γνώρισαν ανθρώπους, άρχισαν να μισούνται. Θυμάμαι καλά όλες αυτές τις νεανικές μέρες που πέρασα με το Σάιζο στα βουνά και τα δάση. Η νεανική μου ανάμνηση είναι χρωματισμένη από την παρουσία του Σάιζο.
Αυτή η φωτογραφία. Μισώ αυτή τη φωτογραφία. Ο Σάιζο χαμογελάει ακόμα και όταν είναι με τη Σου. Γιατί? Αγαπημένε μου Σάιζο, είναι τόσο όμορφος. Τι ωραίες αναμνήσεις που έχω από το Σάιζό μου. Μισώ αυτή τη φωτογραφία. Η Ραν είναι δίπλα του σε αυτή τη φωτογραφία και αυτός της χαμογελάει κάτω από την ανθισμένη κερασιά. Καταραμένη Ραν. Καταραμένη Ραν. Θα μπορούσα να είχα παντρευτεί τον Σάιζο αν δεν ήταν στη μέση σου. Αυτή μου τα χάλασε. Τι ωραία που είναι ήσυχος ο Καπαμαρού. Ναι. Δεν είναι ωραίο να μισιούνται οι μαθητές, ακόμη και αν μισιούνται οι πρόεδροι. Οι μαθητές δεν έχουν λόγο να μισιούνται. Αυτό είναι σωστό. Αλλά υπάρχει κι άλλος λόγος που μισούνται. Ένας ακόμη. Είναι οι διοικητές των ΠΤΑ που συμβάλλουν. Η οικογένεια Μετζίρο του Κιντζόκου είναι υπεύθυνη γι' αυτό. Όχι, η οικογένεια Μαεντζίμα του Ογιόκου. Σωστά. Η Μαεντζίμα σε συνδυασμό με τους Μετζίρος είναι η ομάδα που κυριαρχεί στην Ιαπωνία. Σωστά. Καταλαβαίνω. Η πάλη τους για την εξουσία μπήκε στα σχολεία. Έγινε σχολική παράδοση η πάλη και το μίσος. Είναι γελίο να συνεχίζετε το μίσος με αυτή τη λογική. Τους μισώ. Σε μισώ! Σε μισώ! Μίσος. Είπες το μισό αυτό τώρα μόλις? Εσύ είπες? Ή μήπως εσύ είπες? Μα τι νομίζω ότι είναι? Αυτός έκανε λάθος. Αυτός έκανε λάθος. Ας το καλό, γιατί με χτύπησε τόσο δυνατά. Αν δεν μαγείρευε τα μακαρόνια τόσο καλά, δεν θα τον συγχωρούσα ποτέ. Πονάει. Μάικ. Σήμερα δεν ήταν τυχερή μέρα. Η Μάη με απέρριψε. Στο διάβολο, τη μέρα κι αυτή. Γιατί δεν φοράς παπούτσια, Καπαμαρού? Αυτό είπε η Μάη. Στο διάβολο. Ας τα φορέσω λοιπόν, αν και δεν μ' αρέσουν. Καλημέρα. Καλημέρα. Σιτζούνε. Για κοίτα. Μάη! Πρέπει να προσέχεις. Ναι, με συγχωρείς. Βλέπεις, καρτάρα. Αυτά παθαίνεις άμα φοράς παπούτσια. Ήταν σχεδόν απάνω σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Χαίρομαι που δεν χτύπησες. Χάρηκα που δεν χτύπησες. Μα ήταν μάλλον γρήγορος. Ο Σιτζούνε μου μίλησε. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Μακάρι ο Καπαμαρού να είχε τη μισή χάρη του Σιτζούνε. Αν την είχε, δεν θα τον απέρριψα. Καταλαβαίνω. Σαν το Σιτζούνε. Σιτζούνε, φαίνεσαι χλωμός. Ξαγρύπνησα χτες βράδυ. Διάβαζα. Διαβάζεις πάρα πολύ, Σιτζούνε. Ναι, αλλά ήθελα να διαβάσω για τον Αϊνστάιν. Ω, για τον Αϊνστάιν. Τι συμβαίνει, τι ήταν αυτό? Μου φάνηκε πως κάποιος με κοίταζε. Σε ξεγελούν οι αισθήσεις σου. Μελετάς πάρα πολύ. Ναι. Κατάλαβα. Εντάξει. Θα φωνάξω τα ονόματα. Αζάνο. Παρόν. Αράκι. Παρόν. Αουγκούτσι. Παρόν. Ιγκάνο. Καγκεμαρού Ιγκάνο. Πώς? Είναι απόν.
κύριε. Μαρού. Ναι, κύριε. Έμεινα αργά χτες βράδυ. Διάβαζα ένα βιβλίο. Τι? Διάβαζα για τον Αϊνστάιν. Τι είπες? Αϊνστάιν. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Δεσποινής ο Κούπο. Καλημέρα. Φαίνεσαι χλωμή σήμερα. Διάβαζες κι εσύ? Λοιπόν, μπορώ να πάω τώρα? Ας αρχίσουμε το μάθημα. Είναι μες στην πόρτα το. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί, κυρία Οκούμπο? Θα μελετήσετε μόνοι σας σήμερα. Τι συμβαίνει, Καμπαμαρού? Είσαι πολύ αλλαγμένος σήμερα. Δεν έχετε παρατηρητικότητα καθόλου. Τι είπες? Απλώς άλλαξα και έγινα ο τύπος του αγοριού που αρέσει στη Μάη Οκούμπο. Αυτή είναι η ικανότητα της παρατηρητικότητας. Η Μάη έρχεται. Με συγχωρείς. Τι? Δεσποινής Μάη, θέλετε να πάμε σπίτι μαζί? Περπατάτε πολύ γρήγορα, Δεσποινής Μάη. Μη μου κολλάς. Περιμένετε. Μη τολμήσεις. Γιατί όχι? Καμπαμαρού, Μάλιστα. ζητώ συγγνώμη που σε χτύπησα χτες. Δεν το ήθελα. Εννοείς ότι... Λοιπόν, σε παρακαλώ να φέρεσαι καλά. Τι? Όχι. Σε παρακαλώ, μη. Μα είπες ότι αν συμπεριφέρομαι σαν το Σιτζούνες... Εννοείς ότι... Σε παρακαλώ. Μάη! Σκάφα! Θεέ μου, μισώ τον Καμπαμαρού. Ακόμα και η πρόεδρος του Μαθητικού Συμβουλίου δεν μπόρεσε να τον κάνει σκλάβο της. Μήπως εννοείς να με χτυπήσεις με... Το μαστίγιό μου δεν είναι τόσο τυποτένιο για να χτυπήσει κορίτσια. Τώρα είναι η σειρά μου. Να συμπεριφέρομαι καλά. Τι πρέπει δηλαδή να κάνω? Ή μήπως δεν ήμουν αρκετά? Δεν ξέρω καλά, Σιτζούνε. Λυπάμαι. Ήθελα μόνο να γνωρίσω την τεχνική σου. Θα ήθελα να με βοηθήσεις. Θέλω να με βοηθήσεις, Καμπαμαρού. Να σε βοηθήσω? Χτυπάς κάποιον με μαστίγιο όταν χρειάζεσαι τη βοήθειά του? Καταραμένε.
Ήθελα να εξακριβώσω τη δύναμή σου. Είσαι ο μόνος που μπορεί να αποφύγει το μαστιγιό μου. Το πυθικοειδές σου, όχι, η υπεράνθρωπη δύναμη ήθελα να πω. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Χρειάζεσαι τη βοήθειά μου, εσύ Σιτζούνε. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Θέλω να δείξεις τις γρήγορες κινήσεις σου και να φερθείς σαν φίλος μου. Δεν είμαι φίλος. Προσπάθησες να με μαστιγώσεις τώρα μόλις. Και τώρα με αποκαλείς φίλος σου. Είσαι πολύ εγωιστής. Και τι θέλεις λοιπόν? Μη με παίρνεις για του ποτένιο. Δεν νομίζω ότι εσύ μπορείς να το κάνεις αυτό. Τι είπες? Έχεις χρήματα. Χρήματα? Δεν είναι και τόσο αθώος όσο φαίνεται. Πόσα θέλεις? 1 εκατομμύριο ή 2 εκατομμύρια γεν? Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο για σένα. Δεν είσαι παρά ένας μαθητής. Στάσου. Πόσα θέλεις? Πρόσεχε, μιλάω για λεφτά. Τα είδες ποτέ? Είναι πολλά λεφτά. Θα σου δώσω όσα θέλεις. Αλήθεια? Δεν λέω ποτέ ψέματα. 1 λεπτό. Θα τα λογαριάσω. Λοιπόν, έχουμε. Θα τηλεφωνήσω στην τράπεζά μου. Μπορεί να είναι πολλά. Ίσως να είναι 10 εκατομμύρια ή 1 δισεκατομμύριο. Όχι ξανά. Ένα μεγάλο πιάτο μακαρονάδα κοστίζει 300 γεν. 2 πιάτα κάνουν 600 γεν. 3 πιάτα κοστίζουν 900 γεν. Και 4 πιάτα κοστίζουν... 1200 γεν. Ναι, 1200 γεν. Σου κάνει έκπληξη? Πώς σου φαίνεται? Μπορείς να μ' αγοράζεις 4 μεγάλα πιάτα μακαρονάδα την εβδομάδα? Έχεις τη δυνατότητα αυτή ή όχι? Κάτι κρύβει αυτός. Είναι πονηρός. Εντάξει λοιπόν. Τι είπες? Αλήθεια? Ένα μεγάλο πιάτο. 4 πιάτα την εβδομάδα Κάνουν 4.800 γεν. Μπορεί να πληρώνει 4.800 γεν με τόση ευκολία. Μπορώ να σου αγοράζω 5 ή 6 πιάτα αν θες. Τι? Είναι αλήθεια? Αλλά πρέπει να μου υποσχεθείς ότι θα με βοηθήσεις. Τι λες? Θέλεις να έρθεις στο σπίτι μου το Σαββατοκύριακο? Θέλω να σου μιλήσω κατά το φαγητό. Τι? Φαγητό? Θα μ' αφήσεις να φάω κάτι? Ο ένας μου αδερφός μαγειρεύει καλά. Μαγειρεύει τα πάντα. Τι λες? Δηλαδή? Μουρούνα αλλά προβενσιάλ. Τι είναι αυτό? Ψάρι μαγειρεμένο μέσα σε τοματόσουπα. Και μετά? Και μετά? Τηγανιτή μπαρακούντα à l'anglaise. Και μετά? Και μετά? Κρέπ, φρομάζ και σουκρούτ. Κοκκίγι, σενζάκο γκραντέμ. Κι άλλα, κι άλλα. Θεέ μου, άργησα. Τι είναι αυτό? Καλημέρα. Γεια σας. Καμπαμαρού. Γεια σου Μάιο Κούμπο. Γεια χαρά. Σε ζηλεύω, Μάη. Αυτός είναι συγγενής σου. Κι εγώ σε ζηλεύω. Αυτός είναι τόσο γενναίος. Μην αγγίσετε το κουτί με το φαγητό μου. Φύγετε από εδώ. Τι γνώμη έχετε για τις ικανότητες του Καμπαμαρού? Νομίζετε ότι μπορεί να ανταγωνιστεί τους άλλους μαθητές στα μαθήματα? Έχει προχωρήσει καθόλου? Φοβάμαι ότι... αλλά η κυρία Οκούμπο τον συνέστησε και έτσι... Εντάξει τότε. Καλή τύχη σε εσάς. Ο Κομφούκιος είπε ότι είναι ωραίο να μελετά κανείς αυτά που έχει μάθει από πριν περιστασιακά. Ότι είναι ωραίο να σε επισκεφτεί ένας φίλος από μακριά. Πολύ καλά. Τώρα ο αριθμός 43. 43. Α, είναι ο Καμπαμαρού. Προσπάθησε να διαβάσεις όσο περισσότερο μπορείς. Καμπαμαρού. Είναι η σειρά μου. Σελίδα 63. Σελίδα 63. Ο καθένας τα καταλάβει σύντομα με τι μοιάζει. Ο Θεέ μου. Όταν σκεπτόμαστε, όταν ανακαλύπτουμε ότι... Αδύνατον. Υπήρχε λάθος καμιά φορά στα παλιά ρητά, λυπόμαστε και αμφιβάλλουμε. Με το παρόν αναφέρω ότι η ιστορία του Αγίου Συνράν και τα λόγια που είπε στη Σύνοδο ήταν μια επανάσταση. Και γι' αυτό τον έδιωξαν και πήρε το τρένο και... Αρκετά. Αρκετά. Δεν είναι το βιβλίο σου. Δεν είναι το βιβλίο σου. Έτσι, Καμπαμαρού? Τι? Δεν το έκλεψα. Το μάζεψα από την αυλή του σχολείου. Ποτέ δεν κλέβω βιβλία. Καταλαβαίνω. Μην εξάπτεσαι, Καμπαμαρού. Τι διάβασε
διάβαζε τόση ώρα ο Καμπαμαρού? Δεν κατάλαβα τίποτα. Ησυχάστε. Διάβαζε το βιβλίο της 12ης τάξης. Είναι μάλλον δύσκολο. Ακόμα και οι μαθητές της 12ης δυσκολεύονται να το διαβάσουν. Αυτός είναι πολύ έξυπνος. Πώς το κατάφερε? Κάτι συμβαίνει με τον Καμπαμαρού. Δεν είναι και τίποτα. Καμπαμαρού, εσύ, ηλίθιε, διάβασε σωστά. Όταν δένουμε ένα σκοινί... Ξανά. Αου! Αου! Η εξυπνάδα είναι αναγκαία για τον Ίτσα Σαμουράι. Διάβασέ το, αν θες να ζήσεις. Όταν δένουμε ένα σκοινί, όταν σκεφτόμαστε τους παλιούς, δεν φανταζόμουν αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν σπουδαίος, μένω κατάπληκτος. Είναι εμφυής, είναι μεγαλοφυής. Πραγματικά, κύριε καθηγητά. Διάβασε το βιβλίο της 12ης τάξης με τόση ευκολία. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Συνέβη και στο δικό μου μάθημα. Δίδασκα για τα ψάρια του ποταμού. Και οι γνώσεις του ήταν τέλειες. Μπορεί κανείς να βρει ψάρια του γλυκού νερού πίσω από τους χορταριασμένους βράχους. Τα κινητήρια νεύρα του είναι τέλεια. Έχει μόνη ευθυνησία. Ας το κάνω. Φαίνεται πως η κυρία Οκούμπο είχε δίκιο. Ας το διαπιστώσω και μόνος μου. Λοιπόν είναι εξυπνότερος από ό,τι νομίζαμε. Θα το δούμε όταν έρθει σπίτι μου. Τι? Ένα κείμενο. Παρακαλώ, ησυχία. Ναι. Μα δεν είναι τόσο δύσκολο το τεστ. Οι βασικές ερωτήσεις μόνο. Επανάληψη των μαθημάτων του γυμνασίου. Εντάξει. Ο Καμπαμαρού είναι ένας μαθητής ευγενής, γεμάτος χάρη και κατάλληλος για το γυμνάσιο Κιγκιόκου. Η κυρία Οκούμπο είχε δίκιο. Θα το ξανακάνω. Ένας αρσενικός πίθηκος κοιτάζει γύρω του και βρίσκει κάτι να φάει. Μοιάζεις για πίθηκο. Τον παρεξηγείς. Κοίταξε, πρόσεξε. Όλοι περιτριγυρίζουν τον Καμπαμαρού και τον καμαρώνουν. Φαίνονται ευτυχισμένοι. Ο Καμπαμαρού έχει ταλέντο να κάνει τους ανθρώπους ευτυχισμένους. Ο Καμπαμαρού μόνο ευτυχία και χαρά. Τώρα προσπαθεί να τους κάνει ευτυχισμένους ακόμη και αν ντροπιάζεται. Τι καλό παιδί. Για πολύ καιρό αμφέβαλα γι' αυτόν. Τώρα τον καταλαβαίνω καλά. Τον αμφιβάλλει κανείς για αυτόν είναι σαν να αμφιβάλλει για εκείνη. Συμφορά μου. Κι εγώ ήθελα να τον δοκιμάσω. Γιατί έκανα ένα τόσο μεγάλο κακό? Τι σου συμβαίνει, τι έγινε? Χαμογέλασε λίγο. Έλα, σύνελθε. Να, έτσι κάνει ο αγριόχειρος όταν νευριάζει. Έρχεται ο Σιτζούνε. Τι ελκυστικό, τι χαριτωμένο. Γεια σου, Σιτζούνε. Θέλω να σου μιλήσω, έρχεσαι μαζί μου? Είσαι τόσο διαφορετικός από χθες το βράδυ, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, έρχομαι μαζί σου. Μα τι γίνεται, δεν ξέρω. Οπα, ο Καμπαμαρού πηγαίνει μαζί με το Σιτζούνε. Καμπαμαρού, θα έρθω να σε πάρω το Σάββατο το απόγευμα, εντάξει? Θα είναι στο σπίτι ο αδελφός σου, αυτός που μαγειρεύει καλά? Ναι, θα είναι. Εντάξει. Καμπαμαρού, θα φας έξω σήμερα. Σιτζούνε, σε παρακαλώ να τον προσέχεις. Μάλιστα, κυρία. Θα περάσουμε καλά στο σπίτι μου με τον Καμπαμαρού. Να είστε ήσυχοι, κυρία.
ένα κουτί φαγητού. Ο Σιτζούνε είναι καλός ακόμα και με τον Καμπαμαρού. Κι εγώ ήμουνα τόσο ψυχρή με τον Καμπαμαρού. Πρέπει να είμαι καλή και με αυτόν. Άραγε με συμπαθεί. Ας πηγαίνουμε τώρα. Γεια σου. Για πρώτη φορά από τότε που ήρθε στο Τόκιο, ο Καμπαμαρού θα περάσει ένα ευχάριστο Σαββατοκύριακο με φίλους του. Το κουτί με το φαγητό μου. Φτάσαμε. Τι μεγάλο σπίτι. Εδώ μένεις? Σε τόσο μεγάλο σπίτι? Λάνσελοτ. Λάνσελοτ. Ωραίο όνομα που έχει. Πρόσεχε. Λάνσελοτ. Είναι μαθημένο να μην υπακούει παρά μόνο σε μένα. Άντε, πάμε, Λάνσελοτ. Γεια σου, Σιτζούνε. Καταραμένε, με τρόμαξες. Νόμιζα ότι ήσουν ένα χταπόδι. Σώπα, Καμπαμαρού. Είναι ο αδερφός μου ο Φουτάμπα. Τι, ο αδελφός σου? Καλώς όρισες, Καμπαμαρού Ιγκάνο. Καλώς όρισες στο σπίτι μας. Ώστε εσύ είσαι που μαγειρεύεις καλά. Μάγειρας. Ετοίμαζα τώρα κάτι για όλους. Γεια! Το τραπέζι είναι έτοιμο. Είναι ο μεγαλύτερος αδελφός μου ο Κανάμε. Άντε, ελάτε. Ας το γιορτάσουμε. Ελάτε γρήγορα. Ιουχου! Ας το καλό. Έφτιαξα ένα γαλλικό φαγητό για σένα. Πάρε όσο θέλεις. Τι, δεν φαίνεται καλό. Μοιάζει σαν δόλωμα για χείρους. Παράγγειλα τα υλικά ειδικά από τη Γαλλία. Είναι πολύ καλά. Είναι πολύ καλό. Πολύ καλό. Το σπουδαιότερο είναι η γεύση, όχι η εμφάνιση. Μ' αρέσει. Είναι ειλικρινής. Και εμένα μ' αρέσει. Μ' αρέσουν τα άγρια αγόρια. Πρέπει να μασάς καλά, Καμπαμαρού. Ας αφήσουμε τα ρούχα για αργότερα. Δοκίμασε κι αυτό. Και αυτό είναι επίσης πολύ καλό. Δεν καταλαβαίνω πώς θα πάει καλά ο Καμπαμαρού με τα αδέρφια μου. Από αυτό και μόνο φαίνεται η νοοτροπία του. Ο Σιτζούνε με Τζίρο έχει σωστή κρίση. Μπορεί να γίνουν καλοί φίλοι και από τη φιλία αυτή να προκύψει κάτι σπουδαίο. Φοβάμαι πως η χυδαιότητα του Καμπαμαρού μεταδίδεται και στο Σιτζούνε. Hey, ας δικλείσουμε. Γρήγορα, Καμπαμαρού. Ακούς, Μάη? Ναι. Δεν με προσέχεις και πολύ. Τι ωραία. Φαίνεσαι χαριτωμένος, Καμπαμαρού. Αλήθεια? Ναι, πολύ ωραίο. Και μετά το ρούχο που ετοίμασα ειδικά για σένα, Καμπαμαρού. Θρόισμα από τη Νέα Υόρκη. Μια γραβάτα με το σήμα της αγάπης του Μιλάνου. Και το τελευταίο, το σχέδιο Καμπούκι. Μπράβο. Ο Σιτζούνε έχει πολλούς διαλεκτούς φίλους, αλλά ο Καμπαμαρού είναι ο μοναδικός. Ο ανεπανάληπτος. Μ' αρέσει το γούστο του. Το θαυμάσιο στυλ νίντζα. Μοιάζει πολύ με νίντζα. Μα δεν το ξέρετε λοιπόν? Εγώ είμαι ο πραγματικός νίντζα. Αλήθεια? Το κατάλαβα μόλις σε είδα. Δεν υπάρχει αμφιβολία, το κατάλαβα. Σε παρακαλώ, Καμπαμαρού, κάνε κάτι και για μας. Ναι, δείξε μας. Εντάξει λοιπόν. Ας πάμε έξω αμέσως. Θα σας δείξω. Μπράβο! Όχι. Μπλέκτηκαν στο βηματισμό του Καμπαμαρού και του έμοιασαν. Προσέξτε. Θα σας δείξω πώς ρίχνουν το μαχαίρι. Να, κοιτάξτε.
Πώς σας φάνηκε? Θαυμάσιο! Ας δοκιμάσουμε κι εμείς. Εντάξει. Κρατάτε εδώ σταθερά και με προσοχή. Κατάλαβα. Τώρα να αρχίσω να ρίχνω. Εμπρός, πάμε! Όχι, όχι. Είναι αδέξια. Ναι, είμαστε αδέξι. Αδέξι. Γενικά ο κόσμος φοβάται τους αδελφούς μου. Ο Καμπαμαρού όμως τους παρέσυρε στο δικό του τρόπο ζωής. Είναι κάποιος. Έχει μια δική του προσωπικότητα. Κάνεις πολύ μεγάλο θόρυβο. Ησύχασε είπα. Σταμάτα, Καμπαμαρού, θα σε δαγκώσει. Ναι, σταμάτα. Είμαι εντάξει. Έλα εδώ. Έλα σκυλάκι. Σταμάτα, Καμπαμαρού. Το σκυλάκι με γλύφει. Αδύνατο, απίστευτο. Μα είναι απίστευτο. Είσαι πραγματικά ένας Ινγκανίμπο. Σταμάτα. Ναι, ίσως. Ινγκανίμπο. Ώστε είναι αλήθεια. Γι' αυτό δάμασε αυτό το άγριο σκυλί των Λάνσελον. Θα τον χρησιμοποιήσω. Σταμάτα. Έπαιζα με τα ζώα στα βουνά. Δεν χρειάζομαι τον ύπο γι' αυτό. Όλα τα ζώα είναι φίλοι μου. Ας παίξουμε ξανά, Καμπαμαρού. Ας παίξουμε το φάσιο ξανά. Αρκετά, αδέλφια μου. Ο Καμπαμαρού κουράστηκε. Ω, Σινζούνε, παίξε και εσύ μαζί μας. Σπάνια παίζεις μαζί μας. Όχι, δεν μπορώ. Έχω κάτι να πω στον Καμπαμαρού. Δεν είναι δικό σας φίλος για να παίζει μαζί σας. Έλα, Καμπαμαρού. Γεια σας. Ανησυχώ για το Σιντζούνε. Κάτι έχει. Σωστά. Μέρα με τη μέρα γίνεται διαφορετικός από μας. Πρώτα απ' όλα δεν μ' αρέσουν τα μακριά του μαλλιά. Είναι πραγματικά αδερφός μας. Τι είναι αυτό? Μια σκυταλοδρομία μεγάλης απόστασης. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι μια ομάδα ανθρώπων που τρέχουν μια μεγάλη απόσταση. Είναι μαραθώνια σκυταλοδρομία. Η σκυταλοδρομία μεγάλης απόστασης στην περιοχή Κάντο θα γίνει σύντομα και εσύ θα λάβεις μέρος. Κατάλαβες? Γιατί εγώ? Για να αποκατασταθεί η τιμή του σχολείου μας. Πρέπει να αγωνιστείς. Η τιμή του σχολείου? Αυτό δεν έχει καμία σχέση με μένα. Ρίξε μόνο μια ματιά. Αυτή είναι η διαδρομή της σκυταλοδρομίας. Η ομάδα αποτελείται από 10 άτομα. Εσύ θα τρέξεις την τελευταία και μεγαλύτερη απόσταση. Είναι 15 χιλιόμετρα. 15 χιλιόμετρα. Είναι σαν να τρέξεις 45 φορές το γύρο της αυλής του σχολείου. Μόνο τόσο λίγο? Γι' αυτό συζητάς? Μόνο? Έτσι νομίζεις? Για πες μου, πόσα μπορείς να τρέξεις συνέχεια? 20 ή 30 χιλιόμετρα? Να. Κάποτε χρειάστηκε να τρέξω μέχρι την άκρη του νομού. Το χειρότερο ήταν όταν χρειάστηκε να τρέξω 3 μέρες χωρίς να σταματήσω καθόλου. Αδύνατο! Απίστευτο! Έτσι είναι. Ο παππούς ήταν παππούς. Καταραμένε παππού! Ησύχασε! Θα τρέξεις οπωσδήποτε, Καμπαμαρού, εντάξει? Με συγχωρείς. Αλλά δεν δέχομαι διαταγές. Όχι πλέον άλλες διαταγές. Κατάλαβα. Δηλαδή δεν θέλεις πια να φας άλλη μακαρονάδα, έτσι? Μου υποσχέθηκες ότι θα τρέξεις τη σκυταλοδρομία και σου υποσχέθηκα να σου αγοράσω όση μακαρονάδα θέλεις. Πρέπει να αγωνιστείς. Μακαρονάδα, νίκησες. Θα τρέξω. Εποφελείς από την αδυναμία μου. Το να τρέξεις δεν είναι αρκετό. Πρέπει να κερδίσεις το πρώτο βραβείο. Το πρώτο βραβείο? Ναι. Πρέπει να βγεις πρώτος. Πρέπει να τρέξεις πιο γρήγορα από όλους. Πρέπει να αρχίσεις να προπονείς εντατικά από τη Δευτέρα. Είναι πολύ κουραστικό. Τελείωσες ό,τι είχες να μου πεις. Πρέπει τώρα να παίξω με τα αδέλφια σου. Τελειώσατε? Ναι, επιτέλους. Κουράστηκα. Κουράστηκα πολύ. Πάμε στο δωματιό μας τώρα. Ανησυχώ λιγάκι γι' αυτόν. Μα πρέπει να πάρουμε την νίκη αυτή τη χρονιά. Ονειραίο Γκιόκου. Καταραμένε Ματζίμα. Γρήγορα θα το μετανιώσετε. Το να γυρίσουν πίσω στην πατρίδα άπρακτοι οι Αχαιοί είναι μεγάλη ντροπή.
όχι μόνο γιατί μειώνονται οι αγαπημένοι πολεμιστές της Ήρας, αλλά κυρίως για λόγους ηθικής τάξης. Ο πόλεμος ξεκίνησε για λόγους τιμής. Η τιμή που φύγηκε δεν αποκαταστάθηκε, αφού η ωραία Ελένη δεν θα γυρίσει στην πατρίδα. Μακαρονάδα! Συνταρακτικά νέα. Τι έγινε, Σουμίρε? Ακούστε. Διαλέξανε τους δρομείς της μεγάλης απόστασης. Έγινε η εκλογή τους. Α, κατάλαβα. Είναι η ίδια η εποχή για να γίνει η μεγάλη σκητελοδρομία. Ο Γιαννάκη του Κέντρο Κλαμπ ήταν καλός πέρυσι. Σταθείτε. Έχω κι άλλα νέα να σας πω. Θα πάρει μέρος και ο Καμπαμαρού την κάνω στη μεγάλη σκητελοδρομία φέτος. Τι είπες? Αλήθεια? Τι ωραία. Τα ονόματα βρίσκονται στο πίνακα ανακοινώσεων. Φεύγω από τη μέση. Το ήξερα. Έκανε πως δεν την ενδιαφέρει ο Καμπαμαρού, μα είναι δύσκολο να κρατήσει κανείς την αγάπη του μυστική. Ο έρωτας δεν κρύβεται ποτέ. Βλέπω καθαρά το φοβερό μέλλον του. Κόσμος έρχεται να δει και να επιθυμήσουν τους δρομείς. Είναι από τα μεγαλύτερα γεγονότα της χρονιάς. Ο Καμπαμαρού θα λάβει μέρος. Γεια! Πρέπει κάτι να κάνω να τον σταματήσω. Είμαι βέβαιη ότι θα καταστρέψει τη φήμη του γυμνάσιου Κιγιόγκου. Και το πιο ανησυχητικό είναι πως θα βάλει σε μπελά τον καλό Σιτζούνε. Αυτός έγινε φίλος του Καμπαμαρού παρά τη θέλησή του, χωρίς να το καταλάβει. Τι να κάνω? Τι συμβαίνει, Μάη? Είναι πολύ χαρούμενη. Τη ζηλεύω. Να, έρχεται η Καόρου Νονόγκουσα. Γεια σου, Καόρου. Γεια. Έχω μια ιδέα. Η Καόρου θα με βοηθήσει. Μάη. Καόρου. Είδες τον πίνακα, Μάη μου? Εγώ πρότεινα τον Καμπαμαρού να αγωνιστεί στη σκηταλοδρομία. Πώς είπες? Εσύ το έκανες? Άκουσα ότι τα κινητήρια νεύρα του Καμπαμαρού ήταν υπεράνθρωπα. Παρόλο που είναι τόσο νέος, και το αποφάσισα. Η Καόρου τον πρότεινε. Ας θυμηθούμε τη φορά που βοήθησε το Σιρακάουα του Τζούντο Κλαμπ, που κινδύνευε πάνω στο ρολόι. Σωστά, Σιρακάουα? Του χρωστάω τη ζωή μου, δεσποινής Καόρου. Είμαι σίγουρη ότι ο Καμπαμαρού θα κάνει νέο ρεκόρ για το Κινγκιόκου και θα δοξάσει για άλλη μια φορά το σχολείο μας. Ευχαριστώ. Είναι τόσο γενναιόδορη. Δεν θύμωσε με αυτά που είπε ο Καμπαμαρού. Είναι πολύ καλή για να καταλάβει τα αισθήματά μου. Η γιαγιά δεν θα με καταλάβει ποτέ, μα δεν μπορώ να εγκαταλείψω το θέμα. Ο κύριος υποδιευθυντής. Ναι, αυτός θα με καταλάβει. Είναι πάντα ψυχρός και με καθαρή σκέψη. Οι τελειόφοιτοι του σχολείου μας κέρδιζαν πάντα το πρωτάθλημα στον αγώνα. Αλλά νικήθηκαν από το Γκιόκου πέρυσι, κυρία. Δεν φανταζόμουν ότι αγαπούσες αυτό το σχολείο τόσο πολύ, Σιτζούνε. Είμαι όμως βέβαιος για την νίκη μας εφέτος. Γιατί έχουμε τον Καμπαμαρού. Αυτό είναι αλήθεια. Το Γκιόκου δεν είναι τίποτα. Έχουμε τον Καμπαμαρού εμείς. Δεν είναι μόνο χαριτωμένη, αλλά έχει και καλοσύνη. Α, τι καλή κυρία. Είμαι ευχαριστημένη που έζησα μέχρι σήμερα. Ο εγγονός του Σάιζο θα τρέξει. Είναι τόσο όμορφη. Πραγματικά είναι τόσο όμορφη. Με συγχωρείτε. Δεν κρυφοκοίταζα.
Έτσι είναι, συνέβη και ήθελα να την σταματήσω. Ήθελα να σας μιλήσω. Κατάλαβα. Ποιο είναι το πρόβλημά σου, Μάη? Κύριε Υποδιευθυντή. Σταμάτα. Έχω κάποια στην καρδιά μου. Και εγώ είμαι ολόκληρος. Εννοείται τη γιαγιά μου? Ναι, τα άσπρα της μαλλιά. Μη με κάνεις και το ομολογώ. Ήθελα να σας μιλήσω. Κύριε Υποδιευθυντή, το Κιγιόκου θα έχει μπελάδες. Πρέπει να εμποδίσετε τον Καμπαμαρού να πάρει μέρος στις κυτελοδρομίες. Μα ο Καμπαμαρού είναι η σίγουρη ελπίδα μας. Γιατί θέλεις να τον σταματήσω? Είναι η σίγουρη ελπίδα μας. Δεν είναι άσος. Ενδιαφέρεται μόνο για το φαγητό. Θα είναι πρόβλημα αν τον αφήσετε να τρέξει. Δεν είναι άσος. Μα ο Καμπαμαρού είναι τώρα το αστέρι του σχολείου. Αλήθεια πιστεύετε αυτό που λέτε? Σκεφτείτε τι έκανε μέχρι σήμερα. Νομίζετε ότι όλα αυτά είναι κατορθώματα? Ναι, όπως λες κι εσύ. Σε τίποτα δεν διαφέρω τώρα από το Σιτζούνε, Μάη. Κι εγώ ανησυχώ. Πρέπει να καταλάβετε και μόνο σας, κύριε Υποδιευθυντή, με τι μοιάζει ο Καμπαμαρού. Ναι. Ναι, δεν θέλω να κάνω τέτοιο πράγμα, αλλά... Ένα πιάτο ακόμα. Δεν θα πας για προπόνηση, Καμπαμαρού? Προπόνηση? Τι προπόνηση? Τι? Είπες ότι σε διαλέξανε για δρομέα στην κούρσα της κυταλοδρομίας. Εγώ μπορώ να τρέξω όλη την απόσταση μόνος μου. Δώσε μου τα μακαρόνια μου τώρα. Γρήγορα, γρήγορα. Τι λέτε τώρα? Βρήκατε με τι μοιάζει? Του αρέσουν πάρα πολύ τα μακαρόνια, Δεσποινής Μάη. Αυτό μόνο βρήκα. Γιατί τρώει τόσο πολύ? Λυπούμεθα που γίνεται τόση φασαρία. Μη σπαταλάτε δυνάμεις. Έχω μια καλή ιδέα. Λυπούμεθα για τη φασαρία. Κύριε Καμπαμαρού Ιγκάνα, είμαστε πρόθυμοι να σας σερβίρουμε πολλά νόστιμα πιάτα. Πάω να πάρω κι άλλα πιάτα. Μοιράζουνε πιάτα με φαγητό. Καμπαμαρού, Καμπαμαρού, έχουμε πολλά νόστιμα πιάτα. Περιμένετε παρακαλώ. Παρακαλώ, πηγαίνετε γρήγορα. Καλά, καλά. Σταματήστε! Εσείς σταματήστε! Τι γρήγορα. Τρελαίνεται για φαγητά. Όλο να τρώει θέλει. Ιουπί! Πού είναι τα φαγητά? Βλέπετε πως κάνει για τα φαγητά? Αλλά δεν μπορώ να πω ακόμα. Φύγανε όλες οι εφημερίδες. Πρόσεχε! Βοήθεια! Θέλω να πάω σπίτι μου. Φαγητά! Πού είναι τα φαγητά? Είπατε ότι υπάρχουν πολλά πιάτα με φαγητά. Θέλω να δω τα φαγητά. Άσε με να φύγω. Βρίσκονται αλλού. Αλήθεια? Ναι, αλήθεια. Ακολούθησέ με να τα δεις. Έπρεπε να μου το είχατε πει. Είσαι τόσο βίαιος. Έλα κάτω. Θα πάμε τώρα. Φύγετε από τον δρόμο μου. Φύγετε. Πού είναι το νόστιμο φαγητό? Εκεί. Δεν το βλέπω. Κοίταξε. Πού είναι τα φαγητά? Αυτός ήταν ο Καμπαμαρού. Πρέπει να προπονείτε. Τώρα είναι ώρα προπόνηση. Πρέπει να τα πούμε γρήγορα στο Σιτζούνε.
επιτέλους βρήκα φαγητά. Τώρα θα φάω πολύ. Σταμάτα. Θέλω να μου δώσεις μια υπόσχεση πριν αρχίσεις. Η άδεια για να φας εξαρτάται από την απάντησή σου, εντάξει? Σταμάτα και ακούσέ με. Πείτε μου ό,τι θέλετε. Πείτε μου ό,τι θέλετε. Να σας δώσω ό,τι θέλετε. Σταμάτα και ακούσέ με. Να μην τρέξεις στην κούρσα. Αυτό είναι εύκολο. Αν μπορώ να φάω αυτό το νόστιμο γεύμα με μια τόσο εύκολη υπόσχεση, θα φάω πολύ. Να το σκεφτείς καλά. Σε διάλεξαν για δρομέα του Ξακουστού Κιγιόκου. Δεν με νοιάζει η κούρσα σου, κύριε. Το φαγητό έρχεται πρώτο. Αρχίζω να τρώω. Να τρώω. Σταμάτα! Σκέψου την αξιοπρέπεια του σχολείου Κιγιόκου. Έχεις ευθύνη. Τι? Θέλω να φάω, άσε με να φάω. Σταμάτα! Η ποινή του Κιγιόκου. Τι συμβαίνει? Ξέρω καλά τι είστε πραγματικά. Όχι. Πρέπει να είστε ο κατάσκοπος του σχολείου Ογιόκου. Έτσι βρήκατε τον τρόπο για να ελέγχετε τον Καμπαμαρού. Γεια σου, Σιτζούνε. Και εσύ για φαγητό ήρθες εδώ? Τον προειδοποίησα από την αρχή, αλλά παγιδεύτηκε από τα φαγητά σου. Καταραμένε κατάσκοπε του Ογιόκου! Ιουχού! Φύγανε. Να τους κυνηγήσουμε? Όχι. Μπορείτε να φύγετε τώρα. Ξέρω που πάει ο Καμπαμαρού. Μη μιλάς. Πείνασα γιατί έτρεξα πολύ. Θα ξαναφάω. Τι. Είστε ο υποδιευθυντής. Κοίταξε, σε παρακαλώ μην πεις τίποτα στην κυρία Οκούμπο. Σε παρακαλώ. Διερωτώ με πότε αντικατέστησε το... θα το ξεχάσω. Καλύτερα να φάω τη μακαρονάδα μου. Τι παιδί. Πεθαίνω από την πείνα. Αδύνατο. Το ξέρε από την αρχή ότι ήμουνα εγώ. Ναι, είναι αρκετά έξυπνος για να καταλάβει τη μεταμφίεσή μου. Γιατί δεν το έδειξε από την αρχή? Οι δάσκαλοι πρέπει να έχουν εμπιστοσύνη στους μαθητές τους. Ναι, έχει δίκιο. Μου το απέδειξες, Καμπαμαρού. Μου έδειξες την αλήθεια, Καμπαμαρού. Φέρε μου κι άλλα μακαρόνια γρήγορα. Μα είναι εδώ. Καλά το φαντάστηκα. Γεια σου, Σιτζούνε. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Σαν να θέλεις να φας κι εσύ. Όταν θέλω να σε βρω, αυτόματα μπαίνω στα εστιατόρια, Καμπαμαρού. Καλά το φαντάστηκα. Θέλεις να φας μακαρονάδα κι εσύ? Όχι, δεν τρώω εγώ τέτοια πράγματα. Ναι, και γιατί όχι? Γιατί δεν τρως? Τι? Δώσε μου μακαρονάδα. Σ' αρέσει και σένα. Πού είναι αυτός ο άνθρωπος? Δεν ξέρω. Έφυγε χωρίς να μου το πει. Ή μήπως το έσκασε? Σου είπε τίποτα? Ήμουνα πολύ απασχολημένος με το φαγητό μου, δεν τον άκουσα. Κατάλαβα. Καμπαμαρού, πρέπει να πας στην αυλή του σχολείου μόλις τελειώσει το φαγητό σου. Κατάπιε πρώτα και μετά μίλα. Για ποιο πράγμα? Για την προπόνηση. Σήμερα είναι η πιο σημαντική μέρα. Θα σου εξηγήσουν την κούρσα που θα τρέξει στη σκηταλοδρομία και θα μετρήσουν το χρόνο σου. Σου τα έχω πει αυτά. Είναι μεγάλη σκοτούρα. Ήξερα πως θα ήταν εδώ. Καμπαμαρού, αυτή η κούρσα είναι... Γεια σου, Μάη. Ήρθες να φας μακαρονάδα κι εσύ? Όχι, μπροστά στο Σιτζούνε, όχι. Έτυχε να περνάω και σας είδα. Μη νοιάζεσαι. Θέλεις να φας αυτό? Αν και έφαγα λίγο εγώ. Όχι. Εντάξει. Ζαλίζομαι. Σιτζούνε, μήπως έκανες κάτι που δεν είναι σωστό? Όχι, δεν έκανα. Μήπως ναι? Επιμένει να κάνω προπόνηση. Αν δεν το κάνω, λέει πως δεν θα με αφήσει να φάω μακαρόνια άλλη φορά. Εγώ θέλω να τρώω μακαρόνια συνέχεια. Μάη! Ορίστε! Είπα μόνο ότι θα... Είναι πιο σιγαμένος και από τον παππού. Πρέπει να δείξει τη μεγάλη του ικανότητα στο κοινό. Θα τιμήσει το σχολείο μας. Σιτζούνε. Σαν φίλος μου που είσαι, πρέπει να κάνεις αυτό που δεν μπορώ να κάνω εγώ. Θα με ευχαριστήσεις πολύ. Σιτζούνε, θα ήθελα να σε βοηθήσω.
Όμως τώρα είμαι πολύ απασχολημένος όπως βλέπεις. Δεν μπορείς να με διακόψεις από την ευτυχία μου. Και έτσι δεν έχω καιρό για να κάνω προπόνηση, κατάλαβες? Μα δεν καταλαβαίνεις πόσο σπουδαία είναι αυτή η κούρσα. Τι τιμή είναι για το σχολείο μας. Εκείνη τη μέρα θα τρέξω. Δεν είναι αρκετό? Δεν σου φτάνει αυτό? Δεν είναι αρκετό αυτό, Καμπαμαρού. Τι είπες? Πρέπει να προπονηθείς. Ο Σιτζούνε σε θέλει. Όχι, όλοι στο σχολείο περιμένουν από σένα να νικήσεις όλους τους αντιπάλους σου και να το ξεστείς. Σε παρακαλώ, προπονήσου. Και να τρέξεις γρηγορότερα από όλους τους άλλους. Τα κορίτσια είναι πάντα εγωίστριες. Πρέπει να διαθέσω τον πολύτιμο χρόνο μου για να προπονηθώ. Εντάξει λοιπόν. Ναι, αλλά μόνο αυτή την φορά θα σου κάνω τη χάρη. Σε παρακαλώ, προπονήσου και να τρέξεις γρηγορότερα από όλους τους άλλους. Σε ευχαριστώ, Καμπαμαρού. Ας πηγαίνουμε. Σε ευχαριστώ, Μάη. Φαίνεται ότι το πήρε στα σοβαρά τώρα. Όχι καθόλου. Χαίρομαι που θα προσπαθήσει. Θέλω να νικήσει. Ήθελα απλώς να είμαι καλή σαν και σένα, Σιτζούνε. Νομίζω πως θα μπορούσα να βρίσκομαι πιο κοντά σου. Μήπως ζητάω πολλά? Ο Σιτζούνε. Γεια σε όλους σας. Θα προπονηθώ. Καμπαμαρού. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα παραπάνω. Καμπαμαρού, δείξε μας πως τρέχει ο κάβουρας. Να μην μπορώ να της αντισταθώ αυτής της γιαγιάς, νύμπο. Ο κάβουρας που τρέχει. Ένας βασιλικός κάβουρας. Τι ωραία. Κινείται με τόση χάρη. Κατσαρίδα που τρέχει. Πέρα που τρέχει. Σαράντα ποδαρούσα. Κακουρό. Ακρίδα. Καταραμένε, Καμπαμαρού. Σιτζούνε. Τι, ο Σιτζούνε ήρθε εδώ να ενθαρρύνει κι αυτό τον Καμπαμαρού. Γεια, Καμπαμαρού. Εντάξει, δεν είναι θυμωμένος. Είναι τόσο δύσκολος. Κατάρα! Η προπόνησή σου σήμερα ήταν σαν χλαμάρα, Καμπαμαρού. Πρέπει να προσπαθήσεις σοβαρά. Πάντα είμαι σοβαρός. Βούλωστο! Κάβουρας που τρέχει. Εσύ έπαιζες. Τι είπες? Εγώ το μόνο που ήθελα είναι να τους κάνω ευτυχισμένους. Πάψε! Πόσες φορές σου είπα ότι αυτός ο αγώνας είναι σημαντικός. Είναι σημαντικός για όλους μας. Μη με φοβερίζεις με το ξύλο. Είσαι γελασμένος. Τι να κάνω για να σε ευχαριστήσω, Σιτζούνε φίλε μου? Να τρέξεις όπως πάντα. Σοβαρά, γρήγορα και σταθερά. Τι λες? Νομίζεις ότι θα φοβηθώ επειδή μιμήσε τον παππού μου? Είσαι γελασμένος. Τι είναι αυτά που λες, Καμπαμαρού? Μην εξάπτεσαι. Επαναλαμβάνεις συνεχώς το ίδιο πράγμα. Μπορώ να ξεπεράσω και το αεροπλάνο μου. Μην ξεχνάς ότι το Ογιόκου δεν μπορεί ποτέ να σε νικήσει. Είσαι ο δυνατότερος. Να νικήσεις. Πρέπει το Ογιόκου να ιτηθεί. Οπωσδήποτε πρέπει να ιτηθεί. Μην ανησυχείς. Μπορώ να ξεπεράσω και το αεροπλάνο που πετάει. Αεροπλάνο? Τέλος πάντων. Μην ανησυχείς για το τίποτα, Σιτζούνε φίλε μου. Εντάξει, μην ξεχνάς τις υποσχέσεις. Ανυπομονώ να τρέξω. Θέλω να τρέξω τώρα. Σε παρακαλώ, Καμπαμαρού, προσπάθησε σκληρά να τρέξεις πιο γρήγορα από όλους. Κοίτα με μόνο, Μάη. Χριστέ μου, Μάη, τι μου συμβαίνει? Μην πω κάπου